Λοιπόν, για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με λίγα από τα περιεχόμενα του kit. Έχω ξεχωρίσει εδώ μερικά. Θα χρησιμοποιήσω, έχω κόψει από αυτήν εδώ τη σελίδα μία φιγούρα γυναικεία. Επίσης θα κόψω εδώ από τη σελίδα, από μια από τις σελίδες από το παλιό βιβλίο, αυτό εδώ το λουλουδάκι. Θα χρησιμοποιήσω από τις ταινίες, από τη σελίδα με τις washi tape, λέω να χρησιμοποιήσω επίσης. Μου αρέσει περισσότερο να σκίζω τις πιο πολλές φορές, όταν έχω να βάλω δηλαδή επιφάνειες και όχι συγκεκριμένα σχήματα. Λέω να το βάλω αυτό κάπως έτσι από εδώ κάτω. Εδώ. Ίσως και μικρότερο. Θα βάλω εδώ αυτό το fragile. Θα είναι κάπως ένα σαν ένα κολλάζ για περαστικά, για get well soon. Έτσι επηρεσμένη και από την πρόσφατη εμπειρία μου. Και λέω να βάλω και εδώ αυτό το λουλουδάκι, κάπως έτσι, τα συνθέτω πριν τα κολλήσω. Ένα ακόμα λουλουδάκι, θα έχει πολύ λουλούδι εδώ. Κάπως έτσι. Και από αυτήν εδώ τη λωρίδα που έχω μέσα, θα χρησιμοποιήσω ένα χαρτάκι, ένα κομματάκι, για να γράψω, να προσθέσω και ένα, ας πούμε, take care ή get well, ας πούμε, take care, το οποίο θα το σκίσω και αυτό και θα το κολλήσω και αυτό κάπου εδώ, ας πούμε, για κάτι πιο χειροποίητο. Λοιπόν, οπότε κολλάω πρώτα αυτή την ωραία φλωράλ μπορντούρα. Αυτό θα μπορούσα και να το σκίσω, αν και δεν θα πολύ φαίνεται. Γενικώς προτιμώ τα κολλήματα που έχουν να κάνουν έτσι με κολλάζ, να τα κάνω με ούχου stick. Γιατί είναι πιο γρήγορη από, ας πούμε, τις κόλλες που κολλούνται με πινέλο και σαφώς καλύτερη από την ήχου του ρευστή, γιατί δεν μας λερώνει τόσο εύκολα το χαρτί. Και τα λουλουδάκια να τα βάλω από πίσω θα τα βάλω, οπότε κολλάω πρώτα τα λουλουδάκια. Αυτά είναι και χοντρούτσικα χαρτονάκια, οπότε έχουν και αντοχή. Κοιτάξτε, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και οπουδήποτε αλλού εσείς θέλετε, εκτός από το τετράδιο. Οπότε και με άλλη κόλλα, αν θέλετε να τα χρησιμοποιήσετε, γενικώς έχουν αντοχή. Και βάζω εδώ και την κυρία που μου θυμίζει και λίγο νοσοκόμο, ας πούμε. Και το μηνυματάκι μου, το οποίο το βάλω εδώ, να το βάλω εδώ, το βάλω εδώ, και εδώ έχει πλάτη. Το οποίο, που σας είπα, κολλάει απλά και με το σάλιο μας, μπορείτε βέβαια και με κόλλα, αλλά έχει αυτή την επίστρωση, την κόλλα, τέλος πάντων τη στεγνή, που και μόνο με νερό ενεργοποιείται. Και έχω κάνει ένα πολύ απλό κολλάζ, που το έχω κάνει και στο κάτω μέρος της σελίδας για να μπορέσω, αν θελήσω, να γράψω από πάνω. Και φυσικά θα μπορούσα να μπλουτιστεί και με άλλα στοιχεία, εδώ με
να κάνετε κάτι με μαρκαδοράκι, να ακολουθούν άλλα χαρτούδια, έτσι, να μπουν και άλλες μικρές λεπτομέρειες, ό,τι θέλετε. Αυτή είναι μια πρώτη ιδέα. Λοιπόν, σε αυτήν εδώ τη σελίδα λέω να κάνω κάτι λίγο πιο καλοκαιρινό, που θα είναι το εξής. Θα χρησιμοποιήσω εδώ από το stencil αυτά εδώ τα σημαίακια, το banner με τα σημαίακια. Θα βάλω πρώτα θα τα χρωματίσω πρώτα πολύ αχνά, ίσα ίσα έτσι να ξεχωρίζουν με το ταμπόν μου, με ένα από τα χρώματα των ταμπών. Μπορείτε δηλαδή εκτός από τα περιγράμματα, τα stencil αυτά να τα χρησιμοποιήσετε και γεμίζοντας μέσα με χρώμα. Κάτι τέτοιο, δεν θέλω πολύ παραπάνω. Και χωρίς να το κουνήσω, παίρνω ένα μαρκαδοράκι και πολύ προσεκτικά, λίγο βιάζομαι βέβαια, κάνω το περίγραμμα από το banner. Εντάξει, το κάνω λίγο γρήγορα για να μην βαριέστε και κάνω μικρά λαθάκια. Εσείς μπορείτε να το κάνετε με την ησυχία σας, προσεκτικά, και να γίνει τέλειο. Όχι ότι και αν έχει και μικρά λαθάκια χαλάς ο κόσμος, εντάξει. Αυτό. Και μέσα μπορεί να γράψω, ας πούμε, μάλλον με κάτι πιο σκούρο, να γράψω holiday, ξέρω εγώ. Και τώρα θα χρησιμοποιήσω, θα χρησιμοποιήσω επίσης λίγο από αυτό το χαρτί, το craft με τα σχεδιάκια, και θα προσπαθήσω να κάνω κάτι σαν, κόβοντας κάτι σαν μισή, ξέρω εγώ. Κάπως εδώ. Ένα λοφάκι, ξέρω εγώ. Το κολλάω με την κόλλα. Αυτά τα χαρτιά, τα craft, κολλάνε πάρα πολύ καλά. Συμπεριφέρονται πολύ καλά με την κόλλα. Και λέω να βάλω και λίγο από αυτό. Το αγαπώ πολύ αυτό το χαρτί, αυτό, επειδή είναι όντως πολύ παλιό, είναι πολύ ευαίσθητο, σκίζεται δηλαδή πάρα πολύ εύκολα. Έτσι να την κάνω λίγο αυτή την πλαγιά πιο ενδιαφέρουσα. Το κολάζ πολλές φορές, χρησιμοποιώντας έτσι χαρτιά με διαφορετικά σχέδια, είναι και λίγο σαν να ζωγραφίζεις, άμα το δεις λίγο πιο αφαιρετικά. Και τώρα λέω να χρησιμοποιήσω, ας πούμε, αυτή την διπλή όψη στην σφραγιδούλα μου, η οποία λειτουργεί ως εξής. Τώρα αυτό είναι ένα καινούριο ταμπόν και έχει πάρα πολύ χρώμα, οπότε θέλει προσοχή να μην το παρακάνουμε. Θα βάλω λοιπόν εδώ αυτόν τον φοίνικα πρώτα με το πορτοκαλί και μετά με την άλλη πλευρά, χτυπάει και το τηλέφωνο τώρα, θα έρθω και θα βάλω από πάνω, θα το βάλω μαύρο.
Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ αυτό το δυσδιάστατο εφέ με τη σφραγιδούλα της διπλής όψης. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και κάτι τελευταίο που θα κάνω είναι θα χρησιμοποιήσω από εδώ αυτό το κυματιστό, το οποίο βέβαια σαφώς μπορείτε να το κάνετε και με το χέρι. Απλά βλέποντας το μου έδωσε την ιδέα, δηλαδή έχει και αυτή τη χρησιμότητα, όλα αυτά τα υλικά έχουν και αυτή τη χρησιμότητα ότι σου δίνουν και ιδέες. Γιατί εντάξει τώρα δεν είναι κάτι δύσκολο αυτό, μπορείτε να το κάνετε και πιο ωραίο θα βγει αν το κάνετε με το χέρι, σαφώς. Εδώ τώρα εγώ μιμούμαι λίγο λοιπόν και κάνω κύματα με αυτόν τον τρόπο. Μπορώ να κάνω και με το ελεύθερο χέρι μου και ανάμεσα κανένα, γιατί τα έκανα λίγο αραιά. Και έτσι πολύ απλά και με πολύ λίγα υλικά έχω αυτό εδώ το καλοκαιρινό τοπίο, έτσι, που μπορεί να διακοσμήσει μία σελίδα ή μία πρώτη σελίδα για την έναρξη των διακοπών ή για το τέλος των διακοπών. Βλέπετε ότι είναι αρκετά διαφορετικά τα στυλ, αλλά νομίζω πολύ εύκολο και πολύ γρήγορα μπορεί να βγει κάτι ενδιαφέρον. Και φυσικά με όλα τα υπόλοιπα υλικά μπορείτε να κάνετε πάρα πολύ ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα. Ελπίζω να σας αρέσει το kit. Όπως είπα, τα τεμάχια αυτή τη στιγμή είναι πολύ περιορισμένα, γιατί σχεδιάστηκαν με βάση κάποια τετραδιάκια που είχα υπόλοιπο, αλλά τα υπόλοιπα υλικά υπάρχουν, μπορεί λίγο να καθυστερήσουν τα τετραδιάκια, αλλά αν εξαντληθούν μπορείτε να τα παραγγείλετε ή να ζητήσετε με μήνυμα και θα υπάρξουν και άλλα στη συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.